Γεια σας παιδιά, Άλεξ εδώ και σήμερα το μαλλί μου είναι χάλια. Επίσης θα κάνουμε ένα lyric prank σε έναν φίλο μου. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε το lyric prank με τους στίχους Shape of You. Αρχίζουμε. Να σας πω ότι δεν τους ξέρω τόσο καλά τα lyrics, γι' αυτό το βλέπω από το computer. Τέλος πάντων. Το club δεν... Τώρα είναι στη σύνδεση και μου έγραψε κάτι. Το club δεν είναι το καλύτερο. Το club δεν είναι το καλύτερο μέρος για να βρεις εράστη. Θα απαντήσει. Το ξέρω, λέει. Ωραία. Θα του τη δεύτερη πρόταση. Γι' αυτό πηγαίνω σε μπαρ. Πηγαίνω σε μπαρ. Γι' αυτό πηγαίνω σε μπαρ, ναι. Τώρα για να δούμε τι θα γράψει. Αυτός είναι φίλος μου από πολύ καιρό πριν, δεν ξέρω τώρα 4-5 χρόνια ή όσο ρωτάτε, από εκεί 5-6 χρόνια. Όπα, μου γράφει. Έλα ρε. Να πάω, μου λέει, θα πάω. Εγώ και οι φίλοι μου στο τραπέζι. Ναι, εγώ και οι φίλοι μου στο τραπέζι. Για να δούμε τι θα μας απαντήσει αυτός. Γράφει πληκτρολογία. Α, δεν πας καλά. Ωραία, ξεκινήσαμε στην τρίτη πρόταση με... να φαίνομαι χαζός, τέλος πάντων. Εγώ συνεχίζω. Κατεβάζοντας σπινάκια. Είμαι γρηγορότερο. Και ύστερα μιλάμε αργά. Πάμε για τη δεύτερη πρόταση. Για
το δεύτερο, όπως το λένε. Ξέχασα. Για τη δεύτερη... Άστο, δεν το θυμάμαι. Πας καλά, μου λέει. Και εγώ θα του πω έλα εδώ. Έλα εδώ. Έλα εδώ πέρα. Σε δείρω, ξέρω εγώ. Φαντάζεσαι. Και άρχισε μια συζήτηση μαζί μου. Μια συζήτηση μαζί μου. Θα του πούμε βασικά ακόμα μια πρόταση και θα τελειώσει το βίντεο, γιατί μην το παρατραβήξουν κιόλας. Γράφει. Αχα, τι έχεις? Λοιπόν, και που είναι το επόμενο? Και πιστέψουμε, δώσω... Και πιστέψουμε θα δώσω μια ευκαιρία. Τώρα, και για να δούμε τι θα απαντήσει. Τι στο καλό το κατάλαβε. Λοιπόν, θα του πω ναι. Με κατάλαβε εκεί που πήγα να τελειώσω τη φάρσα. Τελευταία στιγμή με κατάλαβε. Τέλος πάντων, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε ένα like άμα σας άρεσε, ένα subscribe για να μαθαίνετε για τα υπόλοιπα βίντεο. Και μέχρι τότε εμείς θα τα ξαναλέμε.